του Προέδρου Αναστασιάδη και του κυρίου Ακιντζή θρηματίστηκε? Όχι, μα... γιατί θρηματίστηκε? Λόγω του... της αποτυχίας των διαπραγματεύσεων ή της κατάρρευσης των διαπραγματεύσεων. Άλλοι μιλούν για κατάρρευση, άλλοι για αποτυχία, άλλοι για διέξοδο. Ούτε κατάρρευση ούτε ναυάγιο. Ένα διέξοδο σε μια... Αν έχετε καλοσύνη να μιλάτε λίγο πιο δυνατά να σας ακούμε καλύτερα. Λέω ούτε κατάρρευση, ούτε δρύψαλα, ούτε ναυάγιο. Ένα διέξοδο σε μια συγκεκριμένη στιγμή για να συμπατήσει. Για ένα σημαντικό θέμα. Οπωσδήποτε όμως αυτό το αδιέξοδο δημιουργεί προβλήματα. Γι' αυτό και καλούνται οι δύο ηγέτες, και τα Ηνωμένα Έθνη να βρουν λύση. Πώς μπορεί να βρεθεί αυτή η λύση? Μέσα από την καλή θέληση. Να υποθέσω ότι ο κύριος Ακιντζή έχει καλή θέληση. Η Άγκυρα έχει καλή θέληση. Μα το θέμα είναι να φτάσουμε στο σημείο που να αποκαλυφθεί ο πραγματικός ρόλος της Άγκυρας. Δηλαδή ακόμα δεν ξέρουμε ποιος είναι ο πραγματικός ρόλος της Άγκυρας, κύριε Πρόεδρε. Τι θέλετε, να καταλήξω στο συμπέρασμα όπως καταλήγουν ορισμένοι ότι η Τουρκία δεν θέλει λύση? Και αν η Τουρκία δεν θέλει λύση, τι χάνε τον καιρό μας εδώ και 42 χρόνια? Το διακύβευμα λοιπόν είναι πότε θα επαναρχίσουν οι διαπραγματεύσεις, από ποιο σημείο θα επαναρχίσουν, με πόση βούληση. Από εκεί που σταμάτησαν. Μάλιστα, από εκεί που σταμάτησαν. Λοιπόν, εσείς θεωρείτε ότι το θέμα ήταν μόνο η διαφορά στο ποσοστό του εδάφους? Ή υπήρχαν και άλλα θέματα που ήταν ανοιχτά? Εγώ θεωρώ ένα πάρα πολύ απλό ζήτημα και λογικό. Ναι. Ο καθένας προσπαθεί στο θέμα των διαπραγματεύσεων πολύ κρίσιμα ζητήματα, εάν τα κατορθώσει, να τα αφήσει σε ένα παρεδώσε στην τελική φάση. Ναι, και στην τελική συνάντηση. Πάμε... Αυτό δεν είναι κάτι παράλογο σε τέτοιου είδους ζητήματα. Δεν σημαίνει ότι θα δεχτούμε αυτή την τακτική. Ναι, ακριβώς. Θα πάμε σε μια τελική φάση με ανοιχτό το εδαφικό. Δεν είναι αυτή η θέση της δικής μας πλευράς. Φαίνεται ότι το θέμα κάπου σκάλωσε, αν είναι σωστή αυτή η έκφραση, στη Μόρφου. Αλλά η Μόρφου είναι και η ΑΟΣ. Είναι και η θάλασσά της. Δεν είναι... Δεν έχει καμία σχέση οι εδαφικές αναπροσαρμογές, ναι, με την ΑΟΣ. Ναι. Με τη θάλασσα, πράγματα... με τα παράλια της Μόρφου. Καμία σχέση δεν έχουν τα παράλια, δεν έχει να κάνει τα χωρικά ύδατα, η αποκλειστική οικονομική ζώνη και η φαλακρηπίδα με τα ποσοστά εδάφους των δύο συνιστοσών πολιτιών, κύριε Βικέτο. Μα ακούμε κάποια πράγματα καθημερινά και ειλικρινά διαρωτόμαστε. Η ΑΟΣ μία θα είναι της Κυπριακής Δημοκρατίας του Ομοσπονδιακού Κράτους. Ανεξάρτητα αν θα είναι 20 το έδαφος της Τουρκοκυπριακής Συνιστόσας Πολιτείας, 25 ή 30%, η ΑΟΣ μία θα είναι. Μα ποιος κάνει αυτές τις αναλύσεις? Τα ποσοστά ακτογραμμών είναι άλλο ζήτημα και αφορούν την παραλιακή, ακίνητη περιουσία και δεν αφορούν ούτε η υφαλοκρηπίδα, ούτε χωρικά ύδητα, αλλά ούτε και η αποκλειστική οικονομική ζώνη. Τελεία και παύλα. Όταν στην δεύτερη φάση του Μον Πελεράν, όπως είπε ο πρόεδρος, ο κύριος Ακιντζή είπε επιστροφή 55.000, maximum 65.000. Έτσι, αυτό δεν σημαίνει πρακτικά ότι από το 29,2 που είχε προτείνει στην πρώτη φάση πήγαινε αμέσως στο 30%, ξανανέβαινε. Και εμένα η δική μου εκτίμηση και με βάση
απόψεις κάποιων πιο ειδικών επιχαρτών και των χωριών και κατοίκων δεν βγαίνει να λέω το ποσοστού. Κλειστός από πολιτεία είναι 29,2 και ο μάξιμουμ αριθμός επιστροφή να 5 με 65.000 δεν βγαίνει. Δεν βγαίνει. Πολύ σωστά. Μήπως έγιναν λάθη από δικής μας πλευράς, διότι σε εφημερίδα η οποία υποστηρίζει την προσπάθεια λύσης του Κυπριακού, υποστήριζε όλο αυτό το διάστημα τον πρόεδρο Αναστασιάδη. Μήπως λέω έγιναν λάθη και από δικής μας πλευράς, διότι διαβάσαμε προχθές μια ανάλυση του δημοσιογράφου του κυρίου Γιώργου Κασκάνη, ο οποίος ήταν και στην πρώτη φάση του Μον Πελεράν και στη δεύτερη, ότι η αποτυχία οφείλεται σε τρεις παράγοντες. Πρώτον, στο διάλειμμα που ζήτησε ο πρόεδρος Αναστασιάδης. Δεύτερον, σε μια αρνητική στάση της Αθήνας. Και τρίτον, στο ότι ο κύριος Ακιντζή μετετράπησε μαριονέτα της Άγκυρας. Διάξε, δεν θα σχολιάζω ρεπορτάζ συναδέλφου σας. Αυτά τα κρίνουν οι αναγνώστες. Η Αθήνα και ιδιαίτερα ο κύριος Κοτζιάς έπαιξαν αρνητικό ρόλο. Κοιτάξτε, γιατί αυτή η άποψη προβάλλεται και από στελέχη του κόμματός σας. Χθες είδα σχετικό άρθρο της κυρίας Ρένα Σκόπλαρου, η οποία επιρρύπτει ευθύνες στον κύριο Κοτζιά για το ότι δεν προχώρησε η διαδικασία. Κύριε Βικέτο, μία είναι η ελληνική κυβέρνηση, δεν υπάρχει ελληνική κυβέρνηση, το πρωθυπουργού Τσίπρα και οι άλλοι του Υπουργού Εξωτερικών. Και δεν υπάρχει άλλος συναγερμός. Να το ξεκαθαρίσουμε. Οι επίσημες θέσεις εκφράζονται από τις ηγεσίες. Ο κύριος Τσίπρας τι είπε και το επανέλαβε και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Σε μια αγαστή συνεργασία με τον πρόεδρο Αναστασιάδη. Δεν αρνήθηκε ακόμα και τον καθορισμό συνάντησης και ημερομηνίας για πολυμερή και είπε κάτι πάρα πολύ ορθά ο άνθρωπος. Πριν πάμε σε πολυμερή θα ήθελα να κουβεντιάσω με τον Ερντογάν. Πού το πάμε με τα θέματα ασφάλειας? Δεν πρέπει να γνωρίζω. Το θέμα του εδαφικού ξεκαθάρισε ότι δεν αφορά την Ελλάδα αλλά τους δύο ηγέτες. Μάλιστα. Το θέμα της εκπεριτροπής Προεδρίας συζητήθηκε? Όχι. Είναι από τα θέματα που είναι ανοιχτά, που δεν συμφωνήθηκαν, δεν συμφωνήσε η δική μας πλευρά. Μάλιστα. Ποια άλλα θέματα είναι ανοιχτά, κύριε Πρόεδρε, που είναι σημαντικά? Είναι το θέμα των τραπεζών, τι άλλα θέματα είναι ανοιχτά? Των τραπεζών, κοιτάξτε, είμαστε η χώρα των υπερβολών. Ναι. Τράπεζες. Μα δεν μπορούν να διαφύγουν τον τεστ αντοχής. Δεν αφορά τους Τουρκοκύπριους. Αφορά την Ευρωζώνη. Δεν μπορούν να έχουν κοινό νόμισμα. Και δεν μπορεί η Ενωμένη Κύπρος να συνεχίσει να είναι μέλος της Ευρωζώνης χωρίς να εξεταστούν τα περιουσιακά στοιχεία των τραπεζών. Γιατί αυτόματα οποιαδήποτε τράπεζα λειτουργεί είτε στην Ελληνοκυπριακή Συνιστόσα Πολιτεία είτε στην Τουρκοκυπριακή. Μάλιστα. Μάλιστα. Σας ακούμε. Κάποιο πρόβλημα στην τηλεφωνική γραμμή? Συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Βέβαια θα ήταν καλό να μην μας συμβεί τώρα με τον πρόεδρο του Δημοκρατικού Συναγερμού, τον κύριο Αβέροφ Νεοφύτου. Λοιπόν, τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων συνεχίζουν πάλι σήμερα να έχουν ως κύριο θέμα τους τις εξελίξεις στο Κυπριακό. Θα αναφερθούμε σε αυτά στη συνέχεια,
διότι πρέπει να ολοκληρώσουμε τη συνομιλία μας με τον πρόεδρο του Δημοκρατικού Συναγερμού, ο οποίος έχει και μια ανελημμένη υποχρέωση, αρχίζει οι συναντήσεις σε λίγο. Πάντως, λοιπόν, είναι στην τηλεφωνική γραμμή της εκπομπής μας και πάλι ο πρόεδρος του Δημοκρατικού Συναγερμού. Κάτι λέγατε, κύριε πρόεδρε, για τις τράπεζες και για τα τεστ αντοχής. Παρακαλώ, ολοκληρώστε το. Αυτό δεν μπορεί να υπάρξει τελική λύση του Κυπριακού χωρίς να δεχτούν να γίνουν τα τεστ αντοχής. Και δεν μόνο επειδή το απαιτούμε εμείς. Τα απαιτούν οι ευρωπαϊκοί κανόνες και δεν θα δεχτεί ποτέ η Ευρωζώνη κάτι τέτοιο. Αλλά και το μέγεθος του τραπεζικού τομέα, να μην νομίζουμε ότι είναι ένα μέγεθος που θα θέσει σε κίνδυνο την οικονομία. Παρόλο που σας είπα, απόλυτα ναι, θα γίνουν τα τεστ αντοχής. Ναι. Ξέρετε ποιο είναι το σύνολο του δανειακού χαρτοφυλακή όλων των τραπεζών στην τουρκοκυπριακή κοινότητα? Για πείτε μας. Νομίζω ότι το ξέρω. Όχι, δεν το έχω υπόψη μου. 3 δισεκατομμύρια. 3 δισεκατομμύρια. Εμάς μόνο τα μη εξυπηρετούμενα είναι 28 δισεκατομμύρια. Μάλιστα. Το σύνολο του δανειακού του χαρτοφυλακίου είναι περίπου το 10% των μη εξυπηρετούμενων δανείων. Δεν είπα ότι επειδή είναι μικρό το μέγεθος πρέπει να κάνουμε οποιαδήποτε έκπτωση. Απλώς αλλά για να έχουμε και εικόνα. Ναι. Και το συνολικό δανειακό χαρτοφυλακίο των δικών μας τραπεζών ξεπερνά τα 50 δισεκατομμύρια. Τα 50 δισεκατομμύρια. Θα υπάρχει βέτο σε ζητήματα που άπτονται ζωτικών συμφερόντων? Δεν υπάρχουν βέτο. Δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουν βέτο. Γιατί έτσι λένε, έτσι υποστηρίζουν ορισμένοι. Και θέλουμε να έχουμε τις απόψεις και τις δικές σας. Τι είναι το βέτο? Τι είναι το βέτο? Μπλοκάρω. Μάλιστα. Τη λήψη μίας απόφασης. Μάλιστα. Μπλοκάρω τη λήψη μίας απόφασης. Αυτό είναι το βέτο. Πάνε στο Συμβούλιο, στο Ευρωπαϊκό και μια χώρα, μικρή ή μεγάλη, λέει σε αυτό το θέμα εγώ διαφωνώ. Έστω και αν συμφωνούν 26, δεν παίρνουν η απόφαση. Αυτό είναι το βέτο. Και αυτά ήταν τα βέτο του 60. Μάλιστα. Ή αυτά καταργήθηκαν. Γιατί δεν υπάρχει περίπτωση με βάση τους μηχανισμούς επίλυσης διαφορών, έστω για οποιοδήποτε θέμα, να υπάρξει βέτο. Και να πει είτε Τουρκοκύπριος ή Ελληνοκύπριος, σε αυτό το θέμα έχω άποψη, μπλοκάρεται, μένει για πάντα στάσιμο. Δεν υπάρχει βέτο. Υπό αυτή την έννοια, ναι. Γιατί μέσα από το διάλογο θεωρώ ότι κάποια πράγματα που ήταν αδυναμίες και του συντάγματος του 60 που μας οδήγησαν σε αδιέξοδο έχουν προχωρήσει. Να σας ρωτήσω δύο πράγματα ακόμα πριν ολοκληρώσουμε. Από όσα αφηνίστηκε τελικώς, πόσοι έπικοι θα παραμείνουν μετά τη λύση και ποια είναι η πραγματική αναλογία με Τουρκοκυπρίους, Ελληνοκυπρίους, όταν η στατιστική υπηρεσία, η Κυπριακή, καταγράφει ότι οι Ελληνοκύπροι είναι 667.398 και ποιος θα ελέγχει πόσοι Τούρκοι εκ Τουρκίας θα εισέρχονται συνιστός από την Τουρκοκυπριακή υπηρεσία? Το αρχείο πληθυσμού είναι ή δεν είναι το επίσημο τμήμα που καταγράφονται όλοι οι Κύπροι πολίτες? Και πώς είναι να έχουμε γύρω στους 600.000 ψηφοφόρους? Μ' ακούσατε? Μάλιστα, ψηφοφόρους λέτε. Γύρω στους 600.000 ψηφοφόρους έχουμε στους εκλογικούς καταλόγους και όλοι γνωρίζουμε ότι είναι, όσοι είναι κάτω από 40 χρόνων η συντριπτική τους πλειοψηφία δεν πήγε να βγάλει εκλογικά βιβλιάρια και λέμε ότι ο πληθυσμός των Ελληνοκυπρίων είναι 660.000. Ποιος θα λέει αυτά τα πράγματα? Τελευταίο ζήτημα, θεωρείτε ότι πρέπει μετά από αυτές τις εξελίξεις και τις δηλώσεις του κ. Ερντογάν περί Λοζάνης
να γίνει συνάντηση με τον Πρωθυπουργό της Ελλάδος, θα ήταν χρήσιμη? Πάρα πολύ χρήσιμη. Πάρα πολύ χρήσιμη. Δεν σας προβληματίζει το ενδεχόμενο ο κύριος Ερντογάν να θέσει στον Έλληνα Πρωθυπουργό και άλλα ζητήματα που εκφεύγουν του κεφαλαίου ασφάλεια και εγγύησης? Δεν μπορώ να προβλέψω τι άλλο θα συζητήσουν και δεν θεωρώ ότι θα καθορίσω εγώ την ατζέντα των συνομιλιών, αν και εφόσον καθοριστεί η ημερομηνία μεταξύ Τσίπρα και Ερντογάν. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα.